Αφροδίτη, τι κάνουν τα μαμούνια, άκου τι κάνουνε. Άκου, τι κάνουνε τα μαμούνια. Πώς κάνουνε τα μαμούνια. Θα κάνουν μπζζ τα μαμούνια. Μπζζ κάνουνε. Άκου. Τι κάνεις στην πισίνα, θα παίξεις. Τι. Τι ήταν, ο σκύλος. Ο σκύλος κάνει woof. Το κάου, πώς κάνει το κάου. Η γάτα, πώς κάνει η γάτα. Μπράβο. Το πουλάκι, τι κάνει το... Το μάνκι. Τι κάνουνε τα μαμούνια. Άκου. Κάνουνε μπζζ. Έτσι κάνουνε. Τα μαμούνια δεν θέλουν το νερό, δεν θα έρθουν στο νερό. Η κατσίκα. Σε ποιο δίνεις φυλάκια. Στα μαμούνια στέλνεις φυλάκια. Άκου βροντές. Άκου. Θα βρέξει. Θα βρέξει νερό. Ακούς βροντές. Ποιος έκανε βροντές. Ο Θεός κάνει βροντές. Τι, σε ποιο στέλνεις φυλάκια. Θα κάνεις αγκαλιά το Θεό και μουά. Ο Θεός θα κάνει bubbles. Θα κάνει νερό, θα βρέξει. Ακούς βροντές. Έχει βροντές. Η Αφροδίτη πισίνα. Έχεις ωραία πισίνα ζήμπρα. Τι πισίνα. Αν θέλει ζήμπρα ο Θεός. Ο Θεός έκανε τα ζήμπρας. Αυτό είναι της Αφροδίτης η πισίνα. Τι κάνει. Θα κάνει splash στην πισίνα. Θα κάνει splashy ο Θεός. Τι θα κάνει. Αφροδίτη. Τι. Να κάτσει. Πού θα έρθει να κάτσει εδώ πέρα μαζί μας. Ναι. Αφροδίτη. Ακού τα μαμούνια. Η Σιρήνα. Τι κάνει η Σιρήνα που ακούμε. Όψ. Τι έκανες μπουμ.